Πώς θα σου δώσει? Μια δραχμή. Πάρε ένα κάλυρο και βάλτε τις ητές της. Ντροπή. Μια δραχμούλα μόναχα. Άλλη φορά να είσαι πιο ανοιχτό χέρι. Το ξέρω πως θα έρθεις. Κι εγώ το ξέρω πως θα με περίμενες. Δεν φοβάσαι πια? Όχι, δεν φοβάμαι. Το ξέρεις πως δεν με ρώτησες ακόμα ποιος είμαι? Θυμάσαι τι μου έλεγες? Τώρα ακούω κι εγώ μια φωνή μέσα μου. Αυτός είναι που λέει. Μάτια μου. Είμαι ο Ανδρέας που αγόρασε το καΐκι αν έμαθες. Τον Άγιο Ανδρέα. Αλεξάνδρα το λέγανε πριν. Κάποτε παλιά ήταν πάλι δικό μας. Ο πατέρας μου ήταν καπετάνιος, πέθανε όμως. Τον πήρε στο λαιμό του κάποιος από εδώ, από το χωριό σας. Ο καπετάν Γιάννης. Ο καπετάν Γιάννης. Τον ξέρεις? Όλο το χωριό τον ξέρει. Αυτός έκλεισε το σπίτι μας. Όλα όμως εδώ πληρώνονται. Το περιμένω να έρθει. Τι είπες? Τίποτα. Μόνο που δεν μ' αρέσει να ακούω η έκφραση. Η έφτρα κάνει τον άνθρωπο κακό. Πολλές φορές φέρνει και αίμα. Ανδρέα, φοβάμαι. Καλά, δεν πρόκειται να σου ξαναμιλήσω γι' αυτό, μια και φοβάσαι. Εξάλλου, τώρα που είμαι κοντά σου αγαπώ όλο τον κόσμο. Το λες αλήθεια? Θέλω να. Όχι. Έλα τώρα. Χωριό που φαίνεται. Και εμένα δεν μ' άρεσε να κατέβουν σε ξένες δουλειές. Αλλά τώρα τελευταία. Τι τώρα τελευταία? Τι να σου πω. Να μου πεις, δε. Κάτι μυρίζει. Κάτι μυρίζει. Αυτή η μύτη σου. Μωρέ, εμένα μου λες. Όταν ένας άντρας της ηλικίας σου χάνεται στα καλά κατούνα με τις ώρες και μαζεύει μαργαρίτες και κάνει παιδιαρίσματα, πάει να πει. Κάνω παιδιαρίσματα, ρε Παναγί.